ενημερώστε παρακαλώ λίγο αν χρειάζεται την δομή δικιά σας και τι έχει και να θέλει το ένα στην ρεπότοπο. Παρακαλώ. Και δύο τίποτα δεν παρακαλώ. Εγώ είμαι τεντάρι τώρα στο νερό. Κέντρο Πομηρό. Διαβιβάστε πλησίον του Α7. Ένα πλαστικό πάνω στο φρύδι. Ουσιαστικά δεν υπάρχει κάποιο ιδιαίτερη κάκωση, απλώς δεν βάζει το πώς έγινε. Θα χρειαστεί διαστομική, θα περάσει ένα κινητό να βγαίνω. Τέλος του Α7 είναι πολύ κοντά σας. Δεν είναι εδώ, Είσαι σιρένες, αλλά πού είναι αυτή? Τέλος, εδώ πάω να χωρίσω. Εμείς με το τέλος σας θα σας διαβάσω τα στοιχεία τα πλήρη. Καλώς, ευχαριστώ πολύ. Άφηξε το 7. Ελίχτα ο Σαξάς.